παντοπολία, κοινωνικά φαρμακεία, τράπεζες χρόνου, ανοιχτά κέντρα ημερήσιας υποδοχής αστέγων, υπνοτήρια, γραφεία διαμεσολάβησης και δημοτική λαχανόκηπη. Οι εργαζόμενοι στις δομές αυτές είναι περισσότεροι από 1.000 και οι ωφελούμενοι είναι περισσότεροι από 118.000. Η καθημερινή μας επαφή με τους ωφελούμενους συνδημότες μας δείχνει ότι το πρόγραμμα ανταποκρίθηκε σε μια πραγματική και επίγουσα ανάγκη της κοινωνίας μας και ανακουφίζει όσους και όσες πραγματικά υποφέρουν από βασικές ελλείψεις στην καθημερινότητά τους. Το θέμα που τέθηκε και στην Υπουργό ήταν ότι ναι, μέχρι να γίνει η έγκριση και η συνέχιση μέσα από το ΕΣΠΑ 15-20 υπάρχει ένα κενό. 30 Ιουνίου επισημαίνω ιδιαίτερα τελειώνει το θέμα της χρηματοδότησης της διετίας. Άρα το σώμα θα πρέπει να στηρίξει με μια απόφαση, με ένα ψήφισμα, δεν ξέρω κύριε Πρόεδρε με τι μορφή, βεβαίως, γιατί την στήριξη έστω της παράτασης της έβρεσης μίας χρηματοδότησης γέφυρας, όπως τη λέμε, και έτσι το θέσαμε και με τον Δήμαρχο στην κυρία Υπουργό, τον κύριο Δήμαρχο στην Υπουργό όταν την επισκεφτήκαμε, ακριβώς γιατί δεν μπορούμε ούτε μία μέρα να μείνουμε χωρίς αυτές τις δομές.